Ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο ανατροφοδότησης που χρησιμοποίησαμε αρκετά και στο Extreme και που είναι πολύ χρήσιμο κυρίως για την ολοκλήρωση ενός project ή για την ολοκλήρωση ενός πολύωρου εργαστηρίου με πολλά εργαλεία, είναι η ανατροφοδότηση στο χώρο. Όλη η ομάδα, οι συμμετέχοντες και συμμετέχουσες και μόνο αυτοί, αφού έχει ολοκληρωθεί το εργαστήρι ή η διαδρομή μέσα στο project, καταλαμβάνουν σε ένα μεγάλο ευρύχωρο χώρο, απλώνονται παντού. Και εκεί ξεκινάμε κάποιες ερωτήσεις, αφού πρώτα εξηγήσουμε ότι η μία άκρη, ο ένας στίχος σημαίνει συμφωνώ απόλυτα και ο άλλος διαφωνώ ή ναι, λειτουργήσε πολύ σωστά ή όχι, δεν λειτουργήσε καθόλου. Δηλαδή το ναι και το όχι. Μια θετική ανατροφοδότηση και μια αρνητική ανατροφοδότηση σε σχέση με τις ερωτήσεις που θα γίνουν. Αφού λοιπόν εξηγήσουμε το εργαλείο και τι σημαίνει η μετακίνησή μας στο χώρο και πού θα σταθούμε, ξεκινάμε με απλές ερωτήσεις όπως πέρασα πολύ ωραία σε αυτό το εργαστήρι σήμερα. Αν συμφωνεί απόλυτα κάποιος, πηγαίνει στη θετική πλευρά. Αν διαφωνεί απόλυτα, πηγαίνει στην άλλη πλευρά του δωματίου, στον άλλο τοίχο. Αν πάλι αισθάνεται ότι δεν βρίσκεται ούτε πολύ θετικά, ούτε αυτό, βρίσκεται κάπου στη μέση, τοποθετεί το σώμα του στο χώρο, ανάλογα με το πώς αισθάνεται σε σχέση με την ερώτηση. Και έτσι ακολουθούν πολλές χρήσιμες ερωτήσεις για το πώς λειτουργήσε το εργαστήρι, πώς αισθάνθηκε μέσα στην ομάδα, αν αισθάνθηκε τη συμμετοχή του ισότιμη, αν είχε το χρόνο να αναπτύξει κάποια πράγματα. Οι ερωτήσεις μπορούν να είναι πολλές και διαφορετικές, ανάλογα με το τι θέλουμε, ποια είναι η ανατροφοδότηση που θεωρούμε χρήσιμη και πώς θέλουμε να χαρτογραφηθεί αυτό και για μας, αλλά και για τους συμμετέχοντες. Αφού γίνεται κάθε ερώτηση, καλό είναι να εστιάσουμε λίγο στις απαντήσεις που έρχονται από εκείνους που είναι προς την αρνητική πλευρά και να ρωτήσουμε τι δεν λειτουργήσε. Ουσιαστικά είναι χρήσιμο γιατί και δίνει την ευκαιρία στον μετέχοντα να εκφράσει κάτι που σημαίνει ότι δεν θα φύγει με την αγωνία ότι δεν εκφράστηκε, αλλά και για μας που είμαστε εκεί για να εκπαιδεύουμε ως εκπαιδευτές ή ως facilitators, να μάθουμε τι μπορεί να πήγε στραβά και τι μπορούμε να βελτιώσουμε στην πορεία. Με το κάθε εργαλείο, αλλά και με το κάθε στάδιο της διαδικασίας, καμιά φορά ακόμα και με το feedback το ίδιο. Γιατί εμείς συνήθως κάνουμε για την ερώτηση, λειτουργήσε το feedback κατά τη διάρκεια του εργαστηρίου, νιώσατε ότι δώσαμε την απαραίτητη προσοχή σε αυτό, νιώσατε ότι μας αφορά όλους αυτή η διαδικασία και ότι το εργαστήρι μπορεί να βελτιωθεί στη διάρκεια του. Με λίγα λόγια, ανάλογα με το χρόνο και το μέγεθος της ομάδας, από 5 μέχρι 15, ακόμα και 20 ερωτήσεις μπορεί να γίνουν. Σημασία έχει να δοθεί ευκαιρία σε όλους να εκφραστούν, να μην πιέσουμε κανέναν να το πει και λεκτικά αυτό, η στάση του σώματός του, η θέση του σώματός του μες στον χώρο μπορεί να είναι αρκετή και διερευνούμε λίγο αν κάποιοι θέλουν να σχολιάσουν για κάτι παραπάνω, ξεκινώντας συνήθως από την αρνητική προς τη θετική πλευρά. Καλό είναι να δίνουμε λίγο χρόνο να ακουστούν σχόλια και ανατροφοδοτήσεις από όλες τις θέσεις περίπου μέσα στον χώρο. Αυτό είναι το εργαλείο και νομίζω ότι λειτουργεί. I would say it was a bit, my adrenaline was there, and yeah, which is a good thing because I loved the game so much, and the fact that we all were pushed to learn a new language like Kiatuela, that really made me realize how human brain can function in a snap of a time, and that was very good also for people like to learn a new language and maybe the irony, King George is not dead.